Και καλησπέρα μάγκες, κάντε πως ελπίζω να είστε όλοι και όλες πάρα πολύ καλά. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για δεν έκανα τόσο καιρό βίντεο και άλλα διάφορα. Όποιος ενδιαφέρεται, πουλάω το παλιό μου account, το Instagram μου. Θα έχω το Instagram μου κάτω στην περιγραφή και θα σας βάλω μια εικονίστρα εδώ πέρα και θα σας δείξω την εικόνα προφίλ που έχω και αυτό, οπότε πάμε. Λοιπόν, όσοι ξέρετε, τόσο καιρό δεν έκανα βίντεο γιατί είχε μπει κάποιος από το λογαριασμό μου. Το έπαιρνα πίσω, μου το ξαναέπαιρνε και τώρα κάπως άλλαξα τους κωδικούς, το πέταξα, δεν μπορεί να ξαναμπεί. Οπότε, θα αρχίσω πάλι τα βιντεάκια να παίρνουμε views όπως παλιά, όπως κάναμε κάθε φορά που παίρναμε πόσα views είχαμε ανεβάσει το ελληνικό community και τώρα θα το συνεχίσουμε. Γι' αυτό παρακολουθείτε, πιστέψτε το ότι επιστρέφω. Thomas White is back, μάγκες. Είναι αλήθεια, δεν είναι ψέμα. Γι' αυτό ήταν τεράστια ιστορία βασικά με το που μπήκε κάποιος στο λογαριασμό μου. Δηλαδή είχε τόσο καιρό, δηλαδή ένα χρόνο πάλευα. Γι' αυτό δεν έκανε και βίντεο κιόλας. Και θα αρχίσουμε πάλι τα lives, αλλά αυτή τη φορά δεν θα κάνουμε lives έτσι απλά για πλάκα, αλλά θα κάνουμε lives με διαμάντια και άμα υποστηρίζετε και πολύ το κανάλι μπορεί να κάνουμε και με gifts accounts, αλλά όχι πολύ μεγάλα. Οπότε αυτό, μείνετε συντονισμένοι και άμα πάμε 60 follow στο Instagram θα σας κάνω μια έκπληξη. Αυτά τα λέμε.